Οι καταράκτες του Δημοσάρη βρίσκονται μόλις 4 χιλιόμετρα από τη θάλασσα και όμως η περιοχή θυμίζει ηπειρωτική Ελλάδα. Είναι δίπλα στο πιο τουριστικό και κοσμοπολίτικο μέρος του νησιού, τον Ιδρύ. Το Φαράγγι Δημοσάρη, η περιοχή στην οποία βρίσκονται οι καταράκτες, συγκεντρώνει τα νερά του στο ρέμα Δημοσάρη, που διασχίζει ακολούθως τον κάμπο του Ιδρύου και καταλήγει στη θάλασσα. Είναι χωρίς υπερβολή το σημαντικότερο φυσικό αξιοθέατο του νησιού, ένας μικρός θησαυρός. Η επίσκεψη στους καταράκτες μπορεί να αποτελέσει μια συγκλονιστική εμπειρία, ακόμα και εποχή που το νερό είναι ελάχιστο, όπως τώρα που είμαστε μέσα καλοκαιριού. Η πρόσβαση είναι εύκολη και το περπάτημα ελάχιστο. Υπάρχει κατατοπιστική πινακίδα και σε όλη τη διάρκεια του δρόμου και στη συνέχεια, διασχίζοντας αυτή την όμορφη διαδρομή που βλέπουμε ανάμεσα σε περιβόλια από λεμονιές, πολύ σύντομα φτάνουμε στο σημείο που πρέπει να αφήσουμε το αυτοκίνητο. Για τον καταρακτώδη χήμαρο του Φαραγγιού, ο ποιητής Αριστοτέλης Βαλαωρίτης έγραψε το ποίημα «Το ξεριζωμένο δέντρο», εμπνευσμένος από την ορμητικότητα του χυμάρου. Από εδώ ξεκινάει μια 20 λεπτή πεζοπορία στο Φαράγγι, που σε όλη τη διαδρομή κρατάει όλες τις αισθήσεις σε εγρήγορση. Ο πρώτος ήχος είναι το κελάρισμα του νερού. Η βλάστηση είναι πυκνή, τα χρυσοκίτρινα χρώματα που παίρνουν τα φύλλα από τα πλατάνια δημιουργούν πολύχρωμες φωλιές ανάμεσα στο πράσινο και η βράχη στην κήτη του ποταμού είναι λίγη και λοξεμένη από το νερό και αστράφτουν. Ο πρώτος καταράκτης που συναντάμε είναι και ο μικρότερος. Ονομάζεται Ρονιές και σχηματίζει μια όμορφη γαλαζοπράσινη λινούλα. Τόσο αυτό όσο και ο επόμενος είναι λες κρυμμένοι μέσα σε πελώριους βράχους. Στην είσοδο υπάρχει ένα τοξωτό άνοιγμα από το οποίο έχει αποκοπεί ο βράχος, που ενώ μας επιτρέπει την είσοδο κρατά καλά κρυμμένο ένα θέαμα που καθυλώνει. Ο επόμενος καταράκτης είναι ύψους περίπου 12 μέτρων, είναι και ο βασικός, συμπληρώνει τη μοναδική εμπειρία. Ακόμα και με μικρή ποσότητα νερού, θα το συναντήσει κάποιος όπως τώρα, δεν λιγοστεύει η μαγεία. Μια γαλαζοπράσινη λίμνη όπως βλέπουμε μπροστά μας σχηματίζεται και ο ήχος του νερού, τα βράχια
τόσο ψηλά και επιβλητικά ολόγυρά σου προκαλούν δέος.